Κέιν Κιμ. Ο Κίμιχ εκτέλεσε. Ο Κιμ πήρε την κεφαλιά. Ο Μίλερ μάζεψε. Γκνάμπρι, Μουσιάλα. Γύρισε με στόχο τον Κίμιχ. Ο Μίλερ έκανε σουτ. Κράτησε την μπάλα. Γύρισε, κέρδισε κόρνερ. Καλή στιγμή στο 27. Η πάσα για τον Γκέιν. Το σουτ το οποίο έγινε για να έρθει γκολ στο 38. Μία φορά έχει επαφή με την μπάλα σε αυτή την φάση ο Κέιν και σκοράρει. 32 γκολ σε 28 μάτς για τον Κέιν. Λάιμερ, Μίλερ. Παίρνει και πάλι ο Αυστριακός. Θέλει να ανοίξει στον Ντέιβις. Σέντρα του Καναδού. Η κεφαλιά 2-0 για την Bayern στους 45. Σαν σε προπόνηση φτάνει σε δεύτερο γκολ η Bayern Μονάχου με τον Γκνάμπρι. Πάρε βάλε, αυτή η σέντρα την εκμεταλλεύεται απόλυτα ο Γκνάμπρι για να σκοράρει τρίτο γκολ σε 9 μάτς φέτος ο 28χρονος. Ο Μουσιάλα στην περιοχή, πλασάρει ο Μίλερ, απομακρύνει στο 49. Ευκαιρία για τη Χάιντενχάιμ, 2-1 στο 50. Στο δεύτερο ημίχρονο και 5 λεπτά μετά την είσοδό του στο μάτς, μειώνει για τη Χάιντενχάιμ σε 2-1. Σαφώς αυτό το γκολ μπορεί να τονώσει την ψυχολογία του παιχνιδιού της Χάιντενχάιμ για να ψάξουν και για δεύτερο γκολ! Ο Κλάιντινς ισοφαρίζει στο 51. Απίστευτη εξέλιξη στο μάτς. 2 γκολ μέσα σε 2 λεπτά για την Χάιντενχάιμ. Τώρα παίρνει ο Μαλόνι, ο Αμερικανός, ο οποίος κάνει λάθος πάσα. Κέιν έφερε στο δεξί, πλάσαρε, ο Μίλερ μάζεψε. Ο Κίμιχ παίζει με Μουσιάλα. Η κίνηση του Μουσιάλα στην περιοχή. Έφερε στο αριστερό, έκανε σέντρα επικίνδυνη, η μπάλα πέρασε από όλους. Ανεκμετάλλευτη αυτή η ευκαιρία για την Bayern Μονάχου στο 67. Η πάσα για τον Τέλ στην πρώτη του επαφή με την μπάλα. Βάζει δύσκολα στον Μίλερ, ο οποίος σώζει. Τελικά οι κόντρες ευνοούν τον Μίλερ. Κίμιχ παίζει με Κέιν. Το σουτ του Κέιν out. Στο 73 ο Μπέστε εκτέλεσε. Η μπάλα πέρασε από όλους. Ο Ουλράιχ στην προσπάθεια του Σέσα. Ο Μπέστε εκτέλεσε, η μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Συνεργάστηκε με Ντίνξη. Κράτησε μπάλα ο Τραωρέ. Την πέταξε μπροστά. Ευκαιρία για τη Χάιντενχάιμ, γκολ! Ο Κλάιντινς στην ανατροπή στο 79. Όλα ξεκινούν από την κούρσα του Τραωρέ. Ο Κλάιντινς, δεύτερο γκολ, ανατροπή για τη Χάιντενχάιμ. Φανταστικό παιχνίδι. 11 πλέον γκολ ο Κλάιντινς στο πρωτάθλημα. Τσοπομοτίνγκ έδωσε στον Τάλ. Το πάτησε περιοχή, έκανε σουτ για να μάζεψει ο Μίλερ στο 82.